Σήμερα είχαμε το δεύτερο μπλόκο στην προσπάθεια της κυβέρνησης για ένα νέο τηλεοπτικό τοπίο. Χθες το Συμβούλιο της Επικρατείας, σήμερα η προσπάθεια για σύσταση Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι πάμε σε αδιέξοδο, ότι υπάρχουν περιθώρια συνενέσεων? Κοιτάξτε, η χθεσινή απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας δεν αποτέλεσε μπλόκο στην προσπάθεια της κυβέρνησης να ρυθμίσει το ραδιοτηλεοπτικό τοπίο. Ήταν μια απόφαση η οποία αφορούσε το αν και κατά πόσο οι τηλεοπτικοί σταθμοί έχουν ένομο συμφέρον να προσφύγουν κατά της διαδικασίας στη συγκεκριμένη της φάση, και αυτό και μόνο αποφάσισε το Συμβούλιο της Επικρατείας. Δεν έχω δει το κείμενο της απόφασης, επομένως δεν μπορώ να κάνω κάποιο περαιτέρω σχόλιο σε σχέση με αυτό. Ωστόσο, δεν νομίζω ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή οποιαδήποτε δικαστική απόφαση η οποία να θέτει εμπόδιο στην περαιτέρω κίνηση της διαγωνιστικής διαδικασίας, η οποία ακόμα βρίσκεται σε εξέλιξη. Εννοώ η διαγωνιστική διαδικασία και η διαδικασία που θα καταλήξει στο να δώσουμε άδειες. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι θα ξαναφέρετε την τροπολογία που αποσύρατε την προηγούμενη εβδομάδα? Το μπλόκο είναι διαρκές και δεν μπαίνει αυτή τη στιγμή από το Συμβούλιο της Επικρατείας. Μπαίνει από τη Νέα Δημοκρατία, η οποία από την πρώτη στιγμή προσπάθησε και υπονόμευσε τη διαδικασία της συγκρότησης του ΕΣΟΥΡΟΥ και από εκεί και πέρα συμπεριφέρθηκε ως συνήγορος των τηλεοπτικών σταθμών στην αρχή όλων και αυτή τη στιγμή εκείνων οι οποίοι δεν κατάφεραν να πάρουν άδεια κατά την διαγωνιστική διαδικασία του Αυγούστου. Και νομίζω ότι αυτό φάνηκε και σήμερα στη Βουλή, όπου ο κύριος Μητσοτάκης σε έκτακτη παρέμβασή του επέλεξε για άλλη μια φορά να γίνει ουρά συγκεκριμένων συμφερόντων, τα οποία ξέρουμε ότι ταυτίζονται με τα συμφέροντα της διαπλοκής. Ναι, αυτό που σας ρωτώ τώρα είναι, αν λέτε εσείς ότι δεν είμαστε σε αδιέξοδο, ότι υπάρχει συνέχεια, θα επαναφέρετε την τροπολογία, πότε, με ποια μορφή? Η τροπολογία αποτελεί ένα απαραίτητο βήμα για να συνεχιστεί η προσπάθεια για τη ρύθμιση του ραδιοτηλεοπτικού τοπίου. Είναι ένα όπλο στη φαρέτρα της κυβέρνησης, θα περιμένουμε, θα επιδιώξουμε τις ευρύτερες δυνατές συνενέσεις και θα επιδιώξουμε και και θα υπάρξει η πάρα πολύ μεγάλη μέρημνα σε ό,τι αφορά και την απορρόφηση των εργαζόμενων από τους υπόλοιπους τηλεοπτικούς σταθμούς, αλλά και για να βρεθεί μια λύση στην οποία θα συμφωνούν όλοι. Αυτό το οποίο όμως πρέπει να κρατήσουμε είναι ότι δεν είναι δυνατόν στο νέο ραδιοτηλεοπτικό τοπίο να λειτουργούν τηλεοπτικοί σταθμοί πανελλαδικής εμβέλειας άνευ άδειας όπως συνέβαινε 27 χρόνια. Αυτό σημαίνει ότι 5 μέρες μετά τη δημοσίευσή της στην εφημερίδα της κυβέρνησης θα πέσει μαύρο στα κανάλια που δεν έχουν άδεια, όπως σας κατηγορούν? Δεν μας κατηγορούν. Δεν καταλαβαίνω γιατί αυτό αποτελεί μια κατηγορία. Όποιος τηλεοπτικός σταθμός δεν έχει άδεια, δεν θα μπορεί να εκπέμπει σε πανελλαδική εμβέλεια από το φάσμα των δημόσιων ραδιοσυχνοτήτων. Από εκεί και πέρα υπάρχουν άλλοι τρόποι, αν οι σταθμοί θέλουν να συνεχίσουν να εκπέμπουν, είτε μέσω δορυφόρου, είτε εν πάση περιπτώσει με οποιοδήποτε τρόπο εκείνοι επιλέξουν. Αλλά στο δημόσιο φάσμα ραδιοσυχνοτήτων θα εκπέμπουν μόνο οι τηλεοπτικοί σταθμοί, οι οποίοι θα διαθέτουν την νόμιμη άδεια, όπως ορίζει και το ίδιο το Σύνταγμα. Λοιπόν, μήπως θα ήταν διαφορετικά τα πράγματα, επειδή είδαμε ένα κλίμα, όπως είπατε και εσείς το απόγευμα, έντονο στη Βουλή και το οποίο είναι πολυήμερο, εάν δεν είχατε μπει σε αυτή τη διαδικασία και είχατε αφήσει την ελεύθερη την αγορά να αποφασίσει? Κοιτάξτε, το Σύνταγμα ορίζει ότι το 4 σταθμοί, 14 ή 54. Θα σας πω το ραδιοτηλεοπτικό τοπίο, ότι οι ραδιοτηλεοπτικοί σταθμοί οφείλουν να λειτουργούν κάτω από καθεστώς νόμιμης άδειας. Και η διαδικασία με την οποία παραχωρείται αυτή η άδεια επίσης ορίζεται από το Σύνταγμα και από τον νόμο. Και ο νόμος οφείλει να εφαρμοστεί. Δεν νομίζω ότι θα ήταν καλύτερο να συνεχίσουμε να λειτουργούμε υπό το καθεστώς που λειτουργούσε η ελληνική τηλεοπτική αγορά επί 27 χρόνια, όπου ήταν το απόλυτο καθεστώς ασυδοσίας. Σας θυμίζω ότι 3-4 φορές έχουν προσπαθήσει προηγούμενες κυβερνήσεις να προχωρήσουν στον διαγωνισμό και 3-4 φορές έχουν αποτύχει. Και πρέπει να αναρωτηθούν οι Έλληνες πολίτες για ποιο λόγο έχουν αποτύχει. Διότι βρήκαν απέναντί τους πολύ συγκεκριμένα συμφέροντα με τα οποία τελικά επέλεξαν να είτε να συμμαχήσουν είτε να τα ανεχτούν. Εμείς έχουμε μια συγκεκριμένη εντολή από τον ελληνικό λαό. Και αυτή η εντολή είναι να μην ανεχτούμε αυτά τα συμφέροντα. Να μην συμμαχήσουμε μαζί τους, αλλά αντιθέτως να επιβάλλουμε μια τάξη στο ραδιοτηλεοπτικό τοπίο, και αυτό σκοπεύουμε να κάνουμε. Άρα, ένα το κρατούμενο, είμαστε αναμονή της τροπολογίας στις επόμενες ημέρες, η οποία θα είναι περίπου ίδια. Επιδιωχθούν οι ευρύτερες δυνατές συνενέσεις. Σε ό,τι αφορά τη μορφή, αυτά είναι ζητήματα τα οποία θα συζητηθούν τις επόμενες μέρες, θα συζητηθούν μέσα στο επόμενο διάστημα και από εκεί και πέρα θα καταλήξουμε στο ποια θα είναι η στάση της κυβέρνησης ό,τι αφορά αυτό. Να έρθουμε τώρα στη στοχοποίηση ενός ανώτατου δικαστή, εγνωσμένου κύρους, όπως αναφέρει και η ανακοίνωση των δύο δικαστικών ενώσεων. Εσείς πώς την είδατε? Και δεν μιλώ μόνο από την πτυχή, την κουτσοπολίστικη πτυχή, για την ουσία της υπόθεσης. Ναι, κοιτάξτε, θα σας πω.
Το πρώτο σχόλιο που πρέπει να γίνει εδώ είναι ότι ο ιδιωτικός βίος οποιουδήποτε είναι απολύτως απαραβίαστος. Και η νομική υποχρέωση της πολιτείας, αλλά και πολιτική αρχή της κυβέρνησης, είναι ότι ο ιδιωτικός βίος οφείλει να προστατευθεί. Και θα προστατευθεί. Από εκεί και πέρα, αυτό το οποίο συνέβη, είδαμε να συντελείται όλες τις προηγούμενες μέρες, ήταν το εξής. Ένα δημοσίευμα της εφημερίδας Το Βήμα την Κυριακή, το οποίο με συνωμοσιολογικό, κατά τη γνώμη μου, τρόπο, ανέδειξε στην κορυφή της ημερήσιας διάταξης το συγκεκριμένο ζήτημα. Στη συνέχεια, να θυμίσω ότι υπήρξε ερώτηση στο Ελληνικό Κοινοβούλιο σε σχέση όχι με την προσωπική ζωή κάποιου, αλλά σε σχέση με το ζήτημα που αφορά την ανάδειξη δικαστών. Αυτό είναι ένα εξαιρετικά λεπτό ζήτημα και όταν τέθηκε και στο Ελληνικό Κοινοβούλιο δεν υπήρχε άλλη δυνατότητα από τον Υπουργό Δικαιοσύνης παρά να κάνει αυτές τις δύο πράξεις που έκανε. Και τι έκανε? Το πρώτον, εκκίνησε την πειθαρχική διαδικασία που αφορά μόνο το ζήτημα της ανάδειξης δικαστών και τίποτα περισσότερο. Και το δεύτερο ήταν να ζητήσει από τη δικαιοσύνη να ελέγξει αν υπάρχει παραβίαση προσωπικών δεδομένων καθ' όλη αυτή την διάρκεια των τελευταίων ημερών. Νομίζω ότι αν δεν έκανε αυτές τις δύο κινήσεις ο Υπουργός Δικαιοσύνης, θα είχε παραβιάσει το θεσμικό του καθήκον. Ο χρόνος, σας ξαναλέω, ότι ο χρόνος επελέγει από μια εφημερίδα η οποία κανείς δεν μπορεί να ισχυριστεί ότι έχει την οποιαδήποτε σχέση με την κυβέρνηση. Και αυτή η εφημερίδα ήταν Το Βήμα. Το Βήμα της Κυριακής. Και το όνομα, βέβαια. Το όνομα... δημοσιοποίηση του ονόματος. Η δημοσιοποίηση του ονόματος έγινε τη Δευτέρα. Νομίζω ότι ο ίδιος ο βουλευτής ο οποίος κατέθεσε την ερώτηση, μετά την κατάθεση της ερώτησης, το ανέφερε σε δύο μέσα ενημέρωσης και από εκεί και πέρα προφανώς τα πράγματα απέκτησαν μια δυναμική. Λοιπόν, το έβαλε και η Αυγή, βέβαια. Ότι να πούμε ότι το έβαλε και η Αυγή. Ναι, το καταλαβαίνω, αλλά αυτό. Μια και να θέλουμε εφημερίδες. Καταλαβαίνω, αλλά αυτό το οποίο πρέπει να κρατήσουμε είναι ότι δεν πρέπει να συγχέουμε δύο διαφορετικά ζητήματα. Το ένα είναι η προσωπική ζωή του καθενός, η οποία είναι απαραβίαστη και ιερή, και το δεύτερο είναι ένα ζήτημα το οποίο σχετίζεται με την ίδια την δομή και τις ίδιες λειτουργίες της δικαιοσύνης. Yes. Και αυτό οφείλει να ερευνηθεί. Και να κλείσουμε τη συνέντευξή μας. Αν ο νόμος κριθεί αντισυνταγματικός, τι σημαίνει αυτό για την κυβέρνηση και τι θα κάνετε? Γιατί είχαμε θέσει σήμερα και από τον κύριο Παπά και από τον κύριο Κρέτσο. Λέω ότι εγώ αυτή τη στιγμή δεν επιτρέπεται να κάνω κρίσεις για το τι μπορεί να αποφασίσει το Συμβούλιο της Επικρατείας, γιατί μπορεί κάποιος να πει ότι παρεμβαίνω. Αντιθέτως, δεν λέει κανείς στον κύριο Μητσοτάκη, ας πούμε, ότι παρεμβαίνει. Όταν οικειοποιείται σήμερα την απόφαση των δικαστών, την απόφαση της Ένωσης Δικαστών και Εισαγγελέων, την αναγυγνώσει και στη Βουλή και την οικειοποιείται απόλυτα, μετατρέποντάς την σε πολιτικό, πολιτικό όπλο, υποτίθεται, υπέρ της δικής του θέσης. Εμείς δεν πρόκειται να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία. Αυτοί οι οποίοι διαρκώς παρεμβαίνουν στην δικαιοσύνη είναι ο κύριος Μητσοτάκης, αλλά και το στελεχειακό δυναμικό της Νέας Δημοκρατίας, που να θυμίσω ότι εχθές πανηγύριζαν για την απόφαση του ΣΤΕΙ, η οποία ήταν μια δικονομικής φύσης απόφαση. Δηλαδή, αν είναι ή δεν είναι παραδεκτή, αν είναι ή δεν είναι παραδεκτές οι προσφυγές που έγιναν στο Συμβούλιο της Επικρατείας, και έκαναν ένα μεγάλο πανηγύρι στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Εμείς δεν πρόκειται να κάνουμε τέτοιες εξαλλοσύνες. Θα περιμένουμε με σύνεση και με ηρεμία να δούμε τι θα αποφασίσει το Συμβούλιο της Επικρατείας. Και από εκεί και πέρα σας λέω ότι έχουμε μία εντολή η οποία έχει δύο πτυχές. Η πρώτη είναι να βγάλουμε την κοινωνία όρθια από την κρίση. Και το δεύτερο πράγμα είναι να δώσουμε μια μάχη κατά της διαπλοκής και της διαφθοράς. Και αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ελπίδες να βρούμε.